Γεια σας φάνες, καλώς ήρθατε σε ένα ακόμα YouTube βίντεο μου. Στο σημερινό μου βίντεο λοιπόν θα δείτε πως είναι το σπίτι μου στην Ολλανδία και το home tour θα ξεκινήσει από το κάτω όροφο, δηλαδή από την εξώπορτα του σπιτιού, και λίγο να δείτε πως είναι τα κλασικά σπίτια στην Ολλανδία. Και πάμε! Παρεπιπτόντως, είναι η δεύτερη φορά μέσα σε μία εβδομάδα που ξεχνάω έξω το κλειδί. Κάποια στιγμή θα μπει κάποιος, είμαι σίγουρος. Και να είμαστε λοιπόν έξω από το σπίτι. Ας ξεκινήσουμε λοιπόν από τη γειτονιά για να δείτε πως είναι λίγο η γειτονιά μου εδώ πέρα στην Ολλανδία. Ένα μικρό tour. Είναι πάρα πολύ ήρεμη η γειτονιά και γενικά είναι πολλές οικογένειες εδώ πέρα. Οπότε, ναι, βασικά νομίζω από το λίγο που έχω κοιτάξει και από το λίγο που έχω φύγει από εδώ και από εκεί σε πόλεις και χωριά, έχω διαπιστώσει πως τα σπίτια μοιάζουν πάρα πολύ μεταξύ τους και οι γειτονιές και τα πάντα είναι πάρα πολύ περιποιημένα. Και ναι, να είμαστε, το σπίτι μου. Λοιπόν, εδώ έρχονται πάντα τα γράμματα και τα περιοδικά και τα πάντα. Γενικά ο κόσμος εδώ πέρα δέχεται ακόμα εφημερίδες και περιοδικά για κάποιο λόγο, γιατί δεν μπορώ να ανοίξω την πόρτα. Είναι σαν κάποιος να είναι μέσα. Λοιπόν, εδώ πίσω ακριβώς από την πόρτα αφήνουμε εγώ και η συγκατοικός μου τα φαν μας. Εδώ ακριβώς, εδώ είναι που σας είπα ότι έρχονται οι εφημερίδες και τα περιοδικά. Εδώ αφήνουμε τα παπούτσια μας και εδώ υπάρχει ένας μικρός καθρέφτης. Ναι, να είμαστε. Εδώ πέρα είναι κάτι ηλεκτρολογικά, φαντάζομαι, που δεν με αφορούν. Και ναι, ας συνεχίσουμε. Λοιπόν, μπαίνοντας λοιπόν στο διαμέρισμά μου, εδώ πέρα υπάρχει μια τουαλέτα, ας πούμε δεύτερη, γιατί δεν είναι η κύρια τουαλέτα. Είναι ένα ώρα ανάγκης, θα την πω εγώ. Αν κατουργέσαι και έρχεσαι από τη δουλειά ή γενικά έρχεσαι απ' έξω, μπαίνεις εδώ πέρα, τέλος πάντων. Μετά συνεχίζουμε, από τα δεξιά μου είναι το σαλόνι, το οποίο είναι αρκετά μεγάλο και το έχω ερωτευτεί. Και το πάτωμα μου αρέσει πάρα πολύ. Ναι, έχουμε συνδρομητική τηλεόραση από ό,τι έχω καταλάβει εδώ. Ναι, το wifi είναι πάρα πολύ γρήγορο και από εκεί βλέπω τη γειτονιά και γενικά όλος ο κόσμος εδώ πέρα έχει τέτοια παράθυρα από κάτω, άμα δείτε και εκεί πέρα. Και συνήθως, εντάξει, τώρα έχουν βάλει κουρτίνες, αλλά συνήθως αφήνουν τις κουρτίνες ανοιχτές και μπορείς να βλέπεις το βράδυ, ας πούμε, τι κάνουνε, και το πρωί τι κάνουνε, το οποίο εντάξει, οκ. Στην αρχή με τρόμαζε, αλλά τώρα μου αρέσει. Επίσης, συνεχίζουμε, από εδώ είναι το σαλόνι, υπάρχει ένα γραφείο που μπορούμε να κάτσουμε, έχω απλώσει όλα τα πράγματά μου εγώ, και πίσω από το παράθυρο, τέλος πάντων από εκεί, υπάρχει το garden, δηλαδή ένας μικρός κήπος και ένα μικρό μέρος με εργαλεία και πράγματα που μπορείς να αφήσεις, ποδήλατο ας πούμε και διάφορα πράγματα. Εντάξει, δεν υπάρχει τρομερή διακόσμηση, μπορώ να πω, αλλά είναι αρκετή για μένα, γιατί μ' αρέσει ο μινιμαλισμός, οπότε ναι. Και ας συνεχίσουμε, από εδώ θα το δείτε μετά, ανεβαίνει στο πάνω όροφο, στα δωμάτια και στο κύριο μπάνιο. Εδώ πέρα είναι η κουζίνα και δίπλα από την κουζίνα έχει ένα μικρό μέρος, ένα αποθηκάκι, θα το πω, μπορείς να βάλεις πράγματα. Η κουζίνα μου αρέσει πάρα πολύ, είναι σύγχρονη, είναι μοντέρνα, είναι λιτή, έχει τα πάντα εδώ πέρα, στα ράφια, οτιδήποτε μπορεί να χρειαστείς. Έχει πιάτα, έχει και μεγάλα εργαλεία. Επίσης εδώ πέρα έχει κατσαρολικά, φαντάζομαι. Ναι, αυτό δεν θυμάμαι. Αυτό είναι άδειο, καλά θυμάμαι. Ναι, αυτό είναι τη συγκατοίκου μου. Εγώ χρησιμοποιώ περισσότερο εκείνο και εκείνο για το καφέ. Εδώ έχει κουζίνα που χρησιμεύει και ως, πώς να το πω, φούρνος μικροκυμάτων. Εδώ αφήνουμε τα πράγματά μας,
διάφορα snack και τέτοια, δεν είναι τα καθαριστικά και τα πράγματα για το, πώς το λένε, για το σούπερ μάρκετ. Εδώ πέρα επίσης είναι το ψυγείο μας. Ναι, δεν έχουμε προλάβει να πάμε και κάπου. Και εδώ είναι η κατάψυξη. Μ' αρέσει ο τρόπος που οι ξένοι βάζουν τα πράγματά τους στο ψυγείο και την κουζίνα και πως κρατάνε γενικά τα πράγματά τους εδώ πέρα και τα σπίτια τους. Είναι πάρα πολύ περιποιημένα και μ' αρέσει και το γεγονός ότι έχουν όλοι πίσω αυλή που μπορείς να κάθεσαι τις καλές ημέρες έξω για καφέ ή να κάνεις γιόγκα εκεί πέρα που είναι το ποδήλατο. Κανονικά το ποδήλατο θα πρέπει να είναι στο μικρό αποθηκάκι που έχουμε εδώ πέρα και η πίσω πόρτα είναι από εδώ. Το μικρό αποθηκάκι είναι εδώ, κανονικά εδώ αφήνουν εργαλεία και διάφορα πράγματα. Εδώ είναι τα σκουπίδια μας, κανονικά στο εξωτερικό τα σκουπίδια τα πληρώνουν, οπότε όταν γεμίζει τα βγάζουμε έξω και ναι, χρεωνόμαστε. Ας συνεχίσουμε όμως. Και τώρα θα ανέβουμε πάνω. Εδώ πέρα είναι το δωμάτιο της συγκατοίκου μου, το οποίο δεν μπορώ να δείξω γιατί εντάξει, δεν είναι ωραίο. Εδώ είναι το δωμάτιό μου, το δωμάτιο που μου άφησαν βασικά, γιατί εγώ ήθελα το δωμάτιο της συγκατοίκου μου, που δεν έχει ροζ και έχει μια ταπετσαρία τέλεια. Αλλά ναι, συμβιβάστηκα με αυτό. Αυτό το έφερα από το σαλόνι και επίσης αυτό το έφερα από το σαλόνι. Εδώ έχω τα ρούχα μου, το οποίο δωμάτιο βέβαια πρέπει να συμμαζέψω λίγο. Αυτό είναι, μ' αρέσει το view που έχω, δηλαδή το view. Τώρα επειδή χρησιμοποιώ συνέχεια τα αγγλικά, έχω ξεχάσει και τα ελληνικά. Μ' αρέσει η θέα που έχω εδώ πέρα. Ναι, μ' αρέσει πάρα πολύ γιατί είναι καταπληκτική και τα σπίτια τους είναι πολύ φωτεινά και αυτό μ' αρέσει γιατί έχουν πολλά παράθυρα. Εδώ έχω μια ντουλάπα, ευτυχώς είναι μεγάλη. Η συγκάτοικός μου δεν έχει ντουλάπα γιατί επέλεξε εκείνο το δωμάτιο, αλλά εγώ είχα άλλο κρεβάτι και άλλο στρώμα, αλλά πήρα από ένα άλλο δωμάτιο που θα σας το δείξω τώρα που το χρησιμοποιούμε σαν αποθηκάκι. Πήρα το στρώμα από εκείνο που μου αρέσει περισσότερο αυτό, δηλαδή και είναι πιο βολικό και για την πλάτη και τα πάντα. Εδώ είναι ένα άλλο δωμάτιο, μικρούτσικο, το οποίο δεν μου άρεσε για να δεν θα με βόλευε βασικά, οπότε το χρησιμοποιούμε για να κρατάμε τα λινάκια, αυτά, τέλος πάντων, μιας και δεν υπάρχει πολύς χώρος σε ντουλάπα κτλ. Επίσης εδώ βλέπουμε την αυλή μας, την αυλή των γειτόνων μας και μια άλλη θέα που επίσης μου αρέσει πάρα πολύ. Όταν ανατελεί ο ήλιος, εδώ υπάρχει απίστευτη θέα. Ενώ όταν μπει ο ήλιος, βλέπω εγώ τη δικιά μου θέα. Ναι, ας πάμε στο... Όχι, αυτό είναι το φως για έξω. Ας πάμε στο μπάνιο. Το μπάνιο το ερωτεύτηκα από την πρώτη στιγμή. Είναι αυτό εδώ πέρα. Μ' αρέσει το γεγονός ότι έχει ντουζιέρα, γιατί με τζάμι και είναι τέλειο, γιατί δεν ξέρω, απλά μου αρέσει. Εκεί κρατάμε τα σαμπουάν μας. Από εδώ είναι δικά μου, τα από εκεί είναι δικά της. Μ' αρέσει το γεγονός ότι έχουν τέτοια παράθυρα στο εξωτερικό και τέτοιο, ναι, νητήρας. Εντάξει, μην σας δείξω τα χαρτιά με το κολόχαρτα, το κάδο με το κολόχαρτα, γι' αυτό το προσπέρασα. Αλλά ναι, το μπάνιο είναι λουξ, θα μπορούσα να πω εγώ, για τα ελληνικά δεδομένα. Βασικά το σπίτι είναι λουξ για τα ελληνικά δεδομένα και μου αρέσει που είναι οικογενειακό φάση. Μ' αρέσει που επίσης τα σκαλιά έχει αυτά εδώ πέρα. Ναι. Και εδώ πέρα, όπως βλέπουμε, μπαίνουμε στην ταράτσα, που στο εξωτερικό υπάρχουν πολλά τέτοια σπίτια που έχουν τέτοιες ταράτσες με τέτοια παράθυρα, το οποίο εγώ κανονικά αυτό το δωμάτιο θα διάλεγα, αλλά μου φαίνεται πάρα πολύ σαν ψυχιατρίο, γιατί δεν έχω τη δυνατότητα να το στολίσω τώρα, ας πούμε, με LED lights, με διάφορα πράγματα, ώστε να μπορέσω να μείνω εδώ πέρα, γιατί θα μου άρεσε και η θέα εδώ πέρα, η οποία είναι εξαιρετική.
το παράθυρο αυτό ανοίγει κανονικά, αλλά τώρα δεν μπορώ να το ανοίξω γιατί... όχι, θα το ανοίξω. Δεν είναι κάτι. Μ' αρέσει πάρα πολύ η θέα και θα καθόμουν εδώ για ώρες. Και το βράδυ φαντάζομαι θα είναι εκπληκτικά εδώ πέρα. Ναι. Τελικά το εξωτερικό δεν είναι τόσο βαρετό όσο λένε. Εντάξει, δεν είναι η ζωή όπως στην Ελλάδα μας, αλλά η ζωή εδώ πέρα είναι απίστευτη ωραία και ήρεμη και γαλήνια. Και ναι, θα μπορούσα να μείνω εδώ αν είχα τους συγγενείς μου και ή τους φίλους μου εδώ για πάντα. Ναι. Δεν πέθανα, ζω. Γι' αυτό δεν ήθελα να ανοίξω αυτό το παράθυρο, γιατί είναι δύσκολο να το κλείνω μετά. Επίσης, έχουν αυτά εδώ πέρα που μπορείς, ας πούμε, να σε ακουρτεί να βολεύει και να μην σε βλέπουν. Ποιος να σε δει από πάνω, ελικόπτερο ή... Εδώ πέρα έχουν κάτι για τη θέρμανση που πρέπει να ελέγχεται. Ναι, δεν με νοιάζει. Εδώ πέρα είναι ο εξαρισμός, το οποίο αν ήταν δικό μου σπίτι θα το έκανα καλύτερα να μην φαίνεται αυτό. Το συγχαίνομαι. Αλλά ναι, δεν είναι δικό μου σπίτι. Και εδώ πέρα έχουμε πλυντήριο προφανώς και στεγνοτήριο. Το στεγνοτήριο μου αρέσει πάρα πολύ και είναι απίστευτα βολικό, γιατί μπορείς να κάνεις τα πάντα. Μπορείς να έχεις ρούχα οποιαδήποτε στιγμή στην ημέρα και όχι να περιμένεις να έχει καλό καιρό ή οτιδήποτε. Και ναι, σκατεύουμε πάλι κάτω και ας πάμε στο δωμάτιο μου. Ξαναήρθαμε στο δωμάτιο μου και στη θέα προφανώς. Οπότε ναι, αυτό ήταν το μικρό home tour μου. Ελπίζω να σας άρεσε και θα τα πούμε στο επόμενο βίντεο σύντομα. Μην χάνετε καινούργια βίντεο μου κάθε Σάββατο εννοείται και μέσα στην εβδομάδα. Και για να μην τα χάνετε πρέπει να πατήσετε το κουμπί που λέει subscribe από κάτω. Τα λέμε στο επόμενο βίντεο. Μέχρι τότε να είστε καλά και να γελάτε καθημερινά. Ciao! Claudio Kaya. Like and subscribe.